Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Roblox. Λοιπόν, έχω διαλέξει ένα παιχνίδι και θα το δούμε. Είναι το Taxi Boss. Είμαι λίγο προχωρημένος σε αυτό, οπότε έχω καλά αμάξια. Και θα είναι λίγο λαγκαρισμένο, οπότε δεν πειράζει. Το βγάλουμε αυτό γιατί ενοχλεί. Yes. Ας μπούμε πρώτα, τέλος πάντων. Μας έβαλε, δεν πέρασε πολύς χρόνος. Λοιπόν, ας βγάλουμε το πιο γρήγορό μας αμάξι. Είναι χαμηλής ποιότητας δυστυχώς, αλλά ποιότητας. Δεν παίρνει καλά άτομα, αλλά είναι πολύ γρήγορο. Όπα, και αυτό τώρα, μες στη μέση. Θα πάμε τώρα στο γιατρό. Νομίζω είναι από εδώ, αν είμαι σωστός. Ναι, εδώ. Όπα. Έλα τώρα, πάνε ευθεία. Να το... εδώ. Φρένο. Είναι γρήγορο και δεν σταματάει καλά. Λοιπόν, πάμε ευθεία. Πολύ θόρυβο κάνει. Το έχω βάλει και με χιλιόμετρα για να καταλαβαίνετε πόσο γρήγορα πάει. Γιατί κανονικά τα έχει σε miles, σε μίλια, τα αγγλικά. Λοιπόν, όπα. Πάνε γιατί θα μας βγάλει χ και δίνει πολλά λεφτά. Σήμερα, ωραία. Είδατε. Λοιπόν, τώρα έχω αρκετά λεφτά, 2.700.000 ευρώ και δεν ξέρω τι να κάνω. Πείτε μου εσείς τι να κάνω στα σχόλια. Λοιπόν, τώρα θα ψάξουμε για δεκάρια, για 10 αστέρια. Λοιπόν, αυτός είναι μηχανικός, πιστεύω. Όχι, είναι δικηγόρος. Ας πάμε σε αυτόν τώρα. Και για να είμαστε έτοιμοι το πατάμε ώστε να δείχνει πού πρέπει να πάμε και να ξέρουμε προς τα πού να είμαστε. Λοιπόν, αυτός είναι πάνω. Όπα, όπου να είναι πάω, έχω μπερδευτεί. Λοιπόν, πάμε από εδώ. Ναι, οι κολόνες είναι ό,τι να είναι. Από εδώ. Ωραίο το Halloween update. Καλό. Λοιπόν, δεν το περάσαμε, αυτός εδώ είναι. Έχω βάλει και ρόδες για drift, είναι πολύ καλές. Ας πάμε τώρα τον Χισόμο Φαολάν, εκεί που θέλει. Όπα, εντάξει, συγγνώμη κιόλας που θέλει, πολλά θες. Λοιπόν, εύκολα στη στροφή, έπρεπε να βάλω μάλλον τα race που δεν γλιστράνε πολύ στο δρόμο. Λοιπόν, πάμε από εδώ. Έχει κι άλλον δρόμο, αλλά θα γυρίσω από αυτόν για να τον ξέρετε. Και ναι, πρώτη φορά μιλάω σε ένα βίντεο. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ θέλει να είναι. Φτάσαμε 55 δευτερόλεπτα νωρίτερα από ό,τι έπρεπε. Και αυτά καλά είναι. Λοιπόν, έχουμε 328 κάντι. Ας πάμε έναν από εδώ που θέλει, για να πάρουμε κι άλλα. Λοιπόν, ένας είναι αυτός. Είναι Halloween, εντάξει. Λοιπόν, αυτός δεν έχει χρόνο. Σπάσαμε και ένα τέτοιο να πάρουμε λίγα εξτρά. Πάμε μέσα από το τούνελ, το ίδιο είναι. Από εδώ. Εντάξει. Προσπαθώ να πάρω το μεγαλύτερο σκορ, δηλαδή όχι επί ένα. Κάτι καλύτερο. Να πάρουμε λίγο πιο πολλά κάντι. Αυτός θέλει να πάμε από εκεί, οπότε δεν πηδάω από πάνω. Από εδώ. Και κάπου εδώ φτάνουμε.
Εγώ θα πάω από εδώ γιατί με φρενώ. Δηλαδή είναι πιο εύκολο από εδώ. Λοιπόν, ποιος με παίρνει τηλέφωνο πάλι? Και... Α, 87. Ποιος είναι? Α, πολιτικός. Ας πάμε, γιατί όχι. Όλο ευθεία. Καλά, πάμε. Εδώ, αριστερά, τι δεξιά? Πούντος. Πούντι βασικά. Ή Πούντος. Έχω μπερδευτεί. Μάλλον Πούντος. Εντάξει, τώρα παιχνίδι, ναι. Άμα θέλεις τον παίρνεις. Οκ. Τώρα στρίβουμε δεξιά. Κόψε. Μετά από εδώ. Όπα, την όλο κολόνες χτυπάω, δεν ξέρω. Ωραία, λοιπόν, τώρα που πάμε. Είπε ντοκ, άρα μάλλον πάμε στα πλοία. Οπότε είναι κάτω. Άμα θέλεις στρίβει. Και είναι και λίγο. Α, ναι, πάμε στα πλοία γι' αυτό. Οπότε. Τώρα Inferno F5, Inferno GTR, πολύ δύσκολο στρίβει. Στρίβουμε από εδώ. Ωραία, φτάσει. Ωραία, μέχρι εδώ πρέπει να δώσει πολλά λεφτά. Πιο πίσω. Και το δέχομαι. Και εντάξει. Δεν είναι όσο περίμενα. Πιο πολλά περίμενα φυσικά. Αλλά πάλι καλά είναι. Οκ, τώρα πάμε να φύγουμε από εδώ. Είναι το χειρότερο μέρος που κάποιος θα μπορούσε να ήταν. Όλοι, να το ξέρετε αυτό, είναι το χειρότερο εδώ κάτω. Το πιο καλό είναι το Da Hills, πάμε πάνω, γιατί εκεί έχει πιο καλά rating. Και το mall και πιο πολύ το Race Club. Είναι τα πιο ωραία το mall. Τώρα, πάμε μία από εδώ. Ναι. Λοιπόν, ελάτε τώρα σε αυτόν εδώ. Στρέψε. Ωραία, κοντά είναι. Εγώ θα πάω από εδώ, μου αρέσει πιο πολύ να κόβω δρόμο και να πάω από μέρη που θέλω, που πάω μόνος. Δεν μ' αρέσει να ακολουθάω το χάρτη επειδή έτσι. Λοιπόν, πόσα θα μας δώσει? Λίγο, εντάξει, κοντά ήταν, το σέβομαι. Λίγο παράξενο το ότι πληρώνουμε καραμέλες. Κάτι είναι εκεί οι καραμέλες, μωρέ. Πάμε πάνω από αυτά. Off-road. Ποιος είναι αυτός τώρα? Όχι, δεν θέλω. Οι πιλότοι δίνουν πολλά, κάποιοι δίνουν λίγο. Τέλος πάντων, να μην τα πολύ λόγο, πάμε να ανοίξουμε κανένα pumpkin. Jack Lantern. Εντάξει. Τι θα μας δώσει? Εντάξει. Θα μπορούσε να ήταν και κάτι καλύτερο. Πάμε πάλι. Έλα. Epic. Τι λες ρε? Τι λες τώρα? Τι? Κέρδισα αμάξι. Τι λες? Ρε? Κέρδισα ένα αμάξι με 100 κάντι, παιδιά. Ρε? Για να δούμε λίγο πόσο γρήγορα πάει χωρίς upgrades. Γιατί το κέρδισα φυσικά, θα πάμε να το αλλάξουμε, θα το βάλουμε turbo και ξέρετε εσείς. Βασικά δεν ξέρετε γιατί είναι το πρώτο βιντεάκι, αλλά άμα το τελειώσω θα ξέρετε τι κάνει. Πάντως αυτό είναι απίθανο. Έχει 3 θέσεις μέσα, οκ. Πρέπει να το αλλάξω και λάστιχα και φρένα. Φρένα οπωσδήποτε θέλω να έχουμε, εντάξει είπαμε, δεν θα κυκλοφορώ με τέτοια άχρηστα. Αλλά και πάλι καλά είναι. Όχι άχρηστα είναι. Πάμε τώρα. Α, μύθικα έτυχα. Ρε, έτυχα, δεν το πιστεύω. Είναι απίστευτο, δηλαδή τέτοια τύχη. Πολύ τύχη για τέτοια τύχη. Πάντως πρώτη φορά τυχαίνω σε ένα event τέτοιο prize. Πρώτη φορά όμως. Πολύ ωραία, πολύ χαρούμενο. Τώρα να βρούμε το Taxi Central. Το πέρασα, στρίβουμε από εδώ για εδώ. Θέλω να πάω να ανοίξω κι άλλα Jack Lantern. Τι είναι αυτό? Citizen, τι με νοιάζει? Citizen δεν μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ, δεν είναι τίποτα
κάτι καλό. Εδώ. Α, υπάρχει ακόμα ο DK. Οκ, αυτό δεν σπάει μάλλον. Μάλλον σπάει, αλλά δεν σπάει. Οκ, τώρα. Είμαι κολόφραντας, τι να πω, παιδιά. Έτσι χαμήθηκα. Έτσι και ξανατήθω. Να το... Πού το... Έχει και έπι. Εντάξει τώρα. Εντάξει. Ρε παιδιά, να το. Τα μάξι. 13.000 κάντι. Μπράβο. Καλό πάντως, δεν μπορώ να πω. Μάλλον έχει και τα μάξι. Mythic δεν δείχνει πουθενά. Άρα είναι σαν free spin. Τώρα είναι retry, μία ακόμα προσπάθεια. 11 δευτερόλεπτα, μπορώ να πάω και πιο λίγο. Τι? Ρε, είμαι τυχερός σήμερα. Εγώ be like chill. Για να δούμε λίγο. Αυτό για μένα είναι το καλύτερο και μετά πάει αυτό το άσπρο. Να ανοίξουμε άλλη μια τελευταία φορά. Ας τεστάρουμε την τύχη μας μια ακόμα φορά. Εντάξει, τώρα 21-22 λεπτά θα βγω εγώ. Δεν κάθομαι πολλή ώρα σε παιχνίδια. Και πάμε να κάνουμε upgrade στα μάξι. Όπα, ψέματα. Όπα, modify. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, ωραίο χρώμα. Δεν τα αλλάζω. Brakes θα βάλουμε τα racing. Τέλος, θα ξοδέψω κάπου τα λεφτά μου. Big single turbo. Luxury θα τα πάρουμε όλα για να είναι πρώτο. Δεν ξέρω πού να ξοδέψω. Τίποτα. Και tuning θα τα πάρουμε και αυτά όλα. Γιατί αυξάνουν έστω και λίγο τα horsepower και αυτά. Τώρα για αυτά έχω πάρει και το pass. Θα πάρω αυτό. Πάω αυτό τώρα. Μ' αρέσει, τι να πω. Λοιπόν, θα πάρουμε τα... θα έχω αυτά, αλλά εγώ θα έχω κάνει equip αυτά. Εντάξει, δεν με νοιάζει τώρα. Συνήθως το βάζουν πίσω, θα το βάλω πίσω. Τώρα, αυτό το βάζω 5 πάντα. Αυτό είναι πάντα. Λοιπόν, αυτά. Τα πάμε μπλε, λέτε μπλε. Λοιπόν, plate text. Δεν θέλω κάτι. Chamber 5. Όχι, 3 μουράτο να είναι. Right hide. Lowered. Πιο ωραίο είναι. Plate design το θέλουμε gold, blue light, green light, red, dark ταιριάζει πιο πολύ, παιδιά. Roof sign θα πάρουμε το primary. Spoiler έχω κι άλλα τώρα. Να βάλουμε κανένα ωραίο. Iphone, ZOZ. Αυτό εδώ θα πάρουμε. Τώρα, materials. Δεν μπορώ να το πάρω το άλλο γιατί είναι VIP. Οπότε, τέλος πάντων, εδώ μπορούμε να πάρουμε όλα αυτά τα χρώματα. Λοιπόν, αυτό για ποιο είναι το secondary που δεν με νοιάζει. Spoiler θα το κάνουμε σκούρο μπλε, όχι μαύρο. Δεν ξέρω γιατί το πήρα μάλλον. Μαύρο, primary color, μαύρο, wheel color. Μήπως το πάρω αυτό σκούρο, απαπα, μαύρο. Και το coupler θα το πάρουμε αυτό, είναι να ταιριάζει και λίγο με το εξωτερικό λάστιχο αυτό. Το μόβ ταιριάζει, αλλά άπαπα. Αυτό εδώ θα βάλω. Ωραία. Και κάπως έτσι αυτό είναι έτοιμο. Θα το τεστάρουμε λιγάκι. Λοιπόν, είναι και πάνω. Δεν χρειάζεται να πάω να σκρολάρω κάτω για να το βλέπω. Λοιπόν, θα πάμε να κάνουμε το Spooky Drag Race, Mile Race που λέγεται. Και μετά θα το δοκιμάσω και μία με το Inferno το GTR να είναι πιο γρήγορα. Είναι μια ευθεία, γι' αυτό και θα είναι αρκετά δίκαιο. Γιατί είναι μια ευθεία, οπότε δεν μπορείς να δικαιολογήσεις γιατί κάποιο πήγε πιο αργά. Γιατί απλά γκάζι πατάς. Λοιπόν, πάμε να το δοκιμάσουμε.
27 δευτερόλεπτα 26 και πατάμε solo. Πατάμε τον γκάζι. Λοιπόν, έχουμε αρχίσει. Πιστεύω θα πάει καλά, θα πάει. 6, 7, 8, 10. 10 είναι 3, 2, 9. 10 δευτερόλεπτα και 329 nanosecond. Οκ. Πιστεύω καλά είναι. Τώρα, ας το δοκιμάσουμε με το GTR, το Inferno. Όχι. Μη μου το κάνεις αυτό. Λοιπόν, θα το σπονάρουμε. Inferno GTR Forever. Ναι, μ' αρέσει πολύ προσωπικά, είναι το αγαπημένο μου αμάξι, αλλά άμα είναι το Austin, δεν ξέρω αριθμό, πιο γρήγορο, τότε θα γίνει εκείνο το πιο αγαπημένο μου. Λοιπόν, 25 και βάζουμε solo. Οκ, εντάξει, έχει χάσει, το βλέπετε από τη σκόνη πίσω. Λοιπόν, πάμε πολύ γρήγορα, έχουμε φτάσει ήδη στο πρώτο, στο δεύτερο, στο τρίτο και στα 7 δευτερόλεπτα το έχουμε τελειώσει. Wow. Δείτε πόσο ψηλά πήγε. Οκ, παιδιά, με όλα αυτά τα τρελά και τυχερά, πιστεύω πως ήρθε η ώρα να τελειώσουμε. Πείτε μου τι να κάνω μετά στα σχόλια και να έχετε όλοι σας ένα καλό Halloween. Γεια σας.